Στα όνδρια στην πιο μεγάλη πέτρα καθόμουν ένα κρύο πρωινό και από εκεί αγνάντευα τον κόσμο σαν το πουλί από τον ουρανό. Στα αριστερά η ράχη χιονισμένη θυμίζει ακόμα βάρη χειμωνιά. Στον Άι Θανάση άνοιξη προβάλλει πράσινα δέντρα, κίτρινη κρανιά. Στη ρε ματιά λαλούνε τα κοκόρια, ξυπνούν τη λάγκα το μόρφο χωριό. Με τα μικρά τα πέτρινα τα σπίτια, την εκκλησιά και το καμπαναριό. Χαρούμενη ημέρα ξημερώνει, ροδίζει ο ήλιος στην Ανατολή. Στις κερασιές αντίλαλει ο κούκος το μαύρο το παράξενο πουλί. Κοιτάζω το χωριό να ζωντανεύει, τα τζάκια να καπνίζουνε πολύ. Έξω πόρτες δειλά-δειλά να ανοίγουν και μερικοί να βγαίνουν στην αυλή. Η κίνηση σε λίγο μεγαλώνει, ακούω που γαυγίζουν τα σκυλιά και κάποιοι στα μουλάρια τους φορτώνουν τα λευριά να πάνε στη δουλειά. Στον δρόμο τάει Νικόλα μια γριούλα προς την εικόνα του που αγαπά. Πηγαίνει να τα ανάψει την κανδύλα πριν απ' το ψάλτη, πριν απ' τον παπά. Απ' το μαντρί ακούγονται κουδούνια, φέρνουνε το κλαδί απ' την κλαδαριά. Τα πρόβατα ταΐζουν και τα γίδια, όλα μαζί καμιά τριανταριά. Χοροπηδούν σταλώνει τα κατσίκια και κάποια σκαρφαλώνουν στη μιλιά. Τώρα θα παίξουνε και θα χαρούνε, αλλά θα κλάψουνε την Πασχαλιά. Πιο κάτω μία κότα κακαρίζει κι ουρλιάζει μπάμπο η γαρουφαλιά που πήγε πάλι η ξεπατωμένη, σε ξένο φούρνο έκανε φωλιά. Μια κοπελιά που βγήκε στο μπαλκόνι πηγαίνει πότε πίσω πότε μπρος. Κι ενώ καμώνεται πως ξεσκονίζει, κοιτάζει μην φανεί κανάς γαμπρός. Γυναίκες με τις μπούκλες τους στον ώμο και κάποιες στα μωρά στην αγκαλιά. Στου πάνω μάχαλα την κρύα βρύση, παν για νερό και για κουτσομολιά. Θα μάθουνε τα νέα του χωριού τους, τους αραβώνες και τα προξενιά. Για τη μικρή που κλέφτηκε τη νύχτα χωρίς φεγγάρι και με παγωνιά. Αν γύρισε κι χάιδο του Νικόλα απ' το παζάρι, απ' την αγορά. Θα ακούσουνε τις ίδιες ιστορίες για τρίτη και για τέταρτη φορά. Πως βάησε της λένε στο μουλάρι στην ανηφόρα προς τον Αηλιά. Και τρέξε ο Δήμητρος να τη βοηθήσει, μα εκείνη του πέσε στην αγκαλιά. Το πάθημα της μπάμπος της Κονδύλος που στο χωριό τη ξέρουν για μαμή. Απ' τον Τορβάτη έφαγε ο σκύλος, τον μπάτζιο και το κόραβο ψωμί. Πιο κάτω προς του λάγουρι το δέντρο, βλέπω καλά κι ας είναι μακριά. Σε
ένα χωράφι πράσινο σπαρμένο σκορπίζουνε τσουβάλια κοπριά. Στον οχτώ δυο μουλάρια φορτωμένα και το καπίστρι κομποσλικιά. Τη μια μεριά στηρίζει φορτωτήρα ώσπου να ξεφορτώσουν τα σακιά. Στο μονοπάτι προς το κρυονέρι πριν τα κέδρα και την πλακαριά, λαγκιώτες με τα ζώα φορτωμένα σκύφτοι βαδίζουν στην ανηφοριά. Τις μπούκλες κρεμασμένες στο σαμάρι και στον τορβά καρβέλι και τυρί. Πάνε στον παλιοφρύτη να οργώσουν ή να φορτώσουν ξύλα στο κουρί. Απέναντι κοιτάζω τα λησβάρια, τα γύρια και μου κόβε τη λαλιά. Πως του γκρεμού την άκρη περπατάνε για να ανεβούν ψηλά στον αηλιά. Σε λίγο όμως δεν τα βλέπω όλα, χαθήκαν στα σουμάρια στα κλαριά. Ακούω μόνο του Κυπρίτου τράγου να τη λαλεί μέσα στη λαγαδιά. Τρεις κοπελιές ξυπόλυτες στο κρύο στην πλακαριά που πάει για το σιλιό. Βελέντζες πλένουν ρούχα και φλοκάτες κι αυτά που πλέξανε στον αργαλιό. Μπερδεύονται τα γέλια με τραγούδια και η φωνή εκείνης που μιλά μαζί με τη βοή του καταράκτη που πέφτει στο γκρεμό από ψηλά. Χαρούμενες με τσαχπινιά και χάρη πάνω στο φράχτη στη μικρή πλαγιά, κρέμουν αράδα τις βελέτσες σαν παπαρούνες στην Πρωτομαγιά. Αντιλαλεί απ' την κορφή της τούμπας το μορφουλόφου του αντικρινού. Ο ήχος μιας φλογέρας που μαγεύει ακόμα και τα γρήμια του βουνού. Ο ήχος της φλογέρας δυναμώνει και σταματάει το γέλιο η κοπελιά. Μα ξαφνικά βουβάθηκε κι ο κούκος κι όλα μαζί του δάσου στα πουλιά. Στην άκρη του γκρεμού σκαρφαλωμένος τριγύρω δε χορταίνω να κοιτώ τη μαγεμένη όμορφια του τόπου, σαν το γεράκι, σαν το σταυραϊτό. Τη μαγεμένη όμορφια του τόπου, σαν το γεράκι, σαν το σταυραϊτό.